Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχήν, καλημέρα σε όλες και σε όλους. Θα ήθελα και με τη σειρά μου και εγώ να ευχαριστήσω την καθηγήτρια την κυρία Λαμπρινουδάκη, την Οργανωτική Επιτροπή για τη σημερινή τιμητική πρόσκληση να συμμετέχω στο συνέδριο που διοργανώνεται από την Ελληνική Εταιρεία Κλιμακτηρίου και Ημινόπαυσης, το οποίο έχει γίνει πλέον θεσμός και αυτό δηλώνει ότι το πόσο σημαντικό είναι το σύνολο του επιστημονικού προγράμματος που παρουσιάζεται κάθε φορά. Έτσι και εγώ σήμερα με τη σειρά μου κλήθηκα να μιλήσω για την απρόβλεπτη κολπική αιμόρρεια που συμβαίνει στην περιεμινόπαυση αλλά και την εμινόπαυση. Πώς θα προσεγγίσουμε τέτοια περιστατικά, τα οποία είναι πάρα πολύ συχνά, η αλήθεια είναι, στον γυναικολόγο. Από την πλευρά μου δεν έχω κάποια σύγκρουση συμφερόντων. Η ανώμαλη κολπική αιμορραγία, όπως συμβαίνει σε γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας, κατά κύριο λόγο, δηλαδή και σε γυναίκες που ουσιαστικά βρίσκονται ακόμα και στη φάση της περιεμινόπαυσης και σε βάθος κάποιων ετών θα οδηγηθούν στην οριστική εμινόπαυση, είναι πάρα πολύ συχνή, σε ποσοστό περίπου 30 με 30%. Και ο επιπολασμός αυτός είναι πάρα πολύ, έχει μια πολύ μεγάλη διακύμανση και αυτό συμβαίνει γιατί ουσιαστικά οι γυναίκες δηλώνουν τα πολύ σημαντικά συμβάντα ανώμαλης κολπικής αιμόρειας. Είναι διαφορετικά ανάμεσα σε πληθυσμούς, είναι συχνότερες σε γυναίκες που κατάγονται από την Ασία, όπως και επίσης είναι διαφορετικός ο τρόπος προσέγγισης κάθε γυναίκας, η εκπαίδευση που έχει και η κουλτούρα. Επομένως, αν είναι λιγάκι πιο ευαισθητοποιημένη, έχει μια πολύ καλύτερη κοινωνικό στάτους, καλύτερη παιδεία, ενδεχομένως να έχει ενημερωθεί ότι κάποιο τέτοιο επεισόδιο ανώμαλης αιμορραγίας οφείλει και πρέπει να το δηλώσει εγκαίρως στον γιατρό. Επίσης, τα στοιχεία διάγνωσης πολλές φορές δεν είναι αντικειμενικά και είναι υποκειμενικά, μιας και μιλάμε σε συμπτωματολογία που προβληματίζει τη γυναίκα αυτή καθεαυτή. Επομένως, η περιεμινόπαυση και η ανώμαλη αιμορραγία που συμβαίνει στη φάση αυτή είναι αποτέλεσμα είτε διαταραχής ενός φυσιολογικού κατά τα άλλα κύκλου, γιατί ακόμα δεν έχει μπει η γυναίκα στην ημινόπαυση, που συμβαίνει με ανώμαλη κολπική αιμορραγία ανάμεσα στον φυσιολογικό της κύκλο. Όμως, επίσης, μπορεί να είναι ένα αποτέλεσμα και διαταραχής της οθητικής λειτουργίας με άνωθη ηλικιορεξία και γι' αυτό το λόγο να συμβαίνει η αιμορραγία. Γυναίκες οποίες θέλουν να μπουν, έχουν μπει στην διαδικασία της περιεμινόπαυσης με αρκετά και έντονα συμπτώματα και θέλουν να μπουν στην διαδικασία αρμονικής υποκατάστασης, οφείλει μια ανώμαλη τέτοια αιμορραγία να διερευνηθεί πλήρως από τον γυναικολόγο και να αποκλείσουμε κάποια πιο σοβαρή παθολογία, όπως είναι η υπερπλασία του ενδομετρίου ή και ο καρκίνος του ενδομετρίου, αλλά και όχι μόνο. Η εμινόπαυση συμβαίνει όταν η γυναίκα είτε επιβεβαιώνεται ορμονολογικά, και κλινικά, όταν αναφέρεται ότι έχει να δει απερίδο για τουλάχιστον 12 μήνες. Αν έχει κάποιο επεισόδιο ανώμαλης αιμορραγίας, οφείλει και πρέπει να το δηλώσει εγκαίρως, γιατί μπορεί να αποδηλώνει κάποια πιο σοβαρή παθολογία, όπως ανέφερα και προηγουμένως, τον καρκίνο. Καρκίνο του ενδομετρίου, που είναι αρκετά συχνό στις γυναίκες εμινόπαυσης, αλλά και όχι μόνο. Οφείλουμε και πρέπει ως γιατροί να κάνουμε μια πάρα πολύ καλή κλινική προσέγγιση, να πάρουμε ένα πάρα πολύ καλό ιστορικό. Οφείλουμε να αναγνωρίσουμε από μόνοι μας κάποιους παράγοντες κινδύνου που η γυναίκα αυτή μπορεί να έχει, όπως είναι το BMI της, αυξημένα ιστρογόνα, οδηγούν σε συνεχή ιστρογονική διέγερση του ενδομετρίου, άρα προκαρκινική αλλίωση του ενδομετρίου ενδεχομένως, υπερπλασία δηλαδή, καρκίνο. Οφείλουμε να αναγνωρίσουμε και αν υπάρχει κάποιο κληρονομικό υπόβαθρο σε γυναίκες που έχουν ιστορικό στην οικογένειά τους καρκίνο του παχαίου εντέρου, καρκίνο του ενδομετρίου, καρκίνο των οθικών. Μπορεί να υπάρχει γενετική μετάλλαξη στα γονίδια MMR, δηλαδή το σύνδρομο Lynch. Επίσης, αν περιλαμβάνει κάποια σκευάσματα ιστρογονικής υποκατάστασης ήδη και αν υπάρχει κάποιο προηγούμενο ιστορικό άλλης κακοήθειας, όπως καρκίνος του μαστού, λαμβάνει ταμοξιφένη, κάτι το οποίο και αυτό το φάρμακο ξέρουμε συνδέεται με ανώμαλη κολπική αιμορραγία και αποτελεί προδιάθεση για την ανάπτυξη υπερπλασίας του ενδομετρίου, πολυπόδων, αλλά και καρκίνου του ενδομετρίου και σαρκώματος του ενδομετρίου. Επομένως, τα διάφορα αίτια είναι διαφορετικά ανάλογα με την ηλικία στην οποία βρίσκεται η γυναίκα. Στη φάση της περιεμινόπαυσης, κατά κύριο λόγο, μπορεί να είναι λειτουργικά, ανατομικά ή και λειτουργικά, όπως ύπαρξη πολυπόδων ή νομιωμάτων, ύπαρξη υπερπλασίας του ενδομετρίου, κακοήθειας, αλλά μπορεί να είναι και αποτέλεσμα διαταραχής της οθητικής λειτουργίας λόγω των συχνών κύκλων στον οποίο δεν συμβαίνει οθελοκαιροεξία. Στην εμινόπαυση,
είναι πολύ πιο συχνή η ύπαρξη της ατροφίας. Μπορεί να είμαι ογκολόγος, να έχω λιγάκι το μυαλό μου να είναι λιγάκι στοχευμένη η διάγνωσή μου σε αυτό το κομμάτι των παθήσεων. Παρ' όλα αυτά δεν πρέπει να είμαστε αιμονικοί. Το πιο συχνό αίτιο σε μια αιμορραγία, σε μια γυναίκα που βρίσκεται στην ημινόπαυση δεν είναι ο καρκίνος. Παρ' όλα αυτά. Είναι συνήθως η ατροφία που συμβαίνει από του κόλπου. Επομένως, το 90% των περιπτώσεων οφείλεται εκεί, αλλά και σε ένα 10% οφείλεται και σε κακοήθεια και πρέπει να αποκλειστεί, όπως είπαμε. Το πρώτο, ο αλγόριθμος διαχείρισης τέτοιων περιστατικών σίγουρα αναφέρεται στο γνωστό Palm Cohen, το οποίο το πρώτο κομμάτι μιλά για τα ανατομικά αίτια εμφάνιση ανώμαλης κολπικής αιμορραγίας στις γυναίκες, ενώ το δεύτερο κομμάτι μιλά για τα λειτουργικά. Και ποια είναι τα ανατομικά? Το πιο συχνό πολύποδας, είναι αδυνομίωση, είναι η νομιώματα πάρα πολύ συχνά, κακοήθεια και υπερπλασία. Ενώ το λειτουργικό κομμάτι αντιστοιχεί στη διαταραχή της λειτουργίας της πήξης του αίματος, τη λειτουργία της όθηλεκυροϊξίας, διαταραχές του ενδομητρίου, άλλοι ιατρογενείς λόγοι. Επίσης, υπάρχουν κάποια τα οποία δεν μπορούν να ταξινομηθούν. Συνήθως αναφέρονται στην δυσλειτουργική αιμορραγία της μήτρας, το οποίο και αυτή είναι μια διάγνωση αποκλεισμού. Επομένως, σε πρώτη φάση, οι γυναίκες που βρίσκονται σε μια αναπαραγωγικό φάση της ζωής τους, πρώτη προσέγγιση πρέπει να είναι καλό ιστορικό, όπως είπαμε. Θα πρέπει να γίνει ένας πλήρης εργαστηριακός έλεγχος με έλεγχο της αιμοσφαιρίνης. Επίσης, θα πρέπει να ελέγξουμε το ορμονολογικό προφίλ της γυναίκας, γιατί μπορεί να συνυπάρχουν και άλλες διαταραχές, όπως διαταραχές στη λειτουργία του θηροειδή, να έχουμε διαταραχή στην πυκτικότητα του αίματος, όπως και επίσης θα πρέπει να ελέγξουμε τα επίπεδα σιδήρου, την καλή λειτουργία του ύπατος, αλλά και να αποκλείσουμε την ύπαρξη κάποιας φλεγμονής στον τράχυλο. Σε αντίθεση, όταν μπαίνουμε λιγάκι στην περιμηνόπαυση, το οποίο είναι πάρα πολύ συχνό να συμβεί αυτό το φαινόμενο της ανώμαλης αιμορραγίας, γιατί είναι μια φυσιολογική μετάβαση στην πιο όριμη φάση της ζωής της γυναίκας, δηλαδή στην ημινόπαυση, και τις διαταραχές είναι πάρα πολύ συχνές, κυρίως λόγω της διαταραχής σε ορμονολογικό προβλημάτων που συμβαίνουν λόγω της άνοθελοκυροϊξίας. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να πάρουμε ένα πάρα πολύ καλό ιστορικό. Οφείλουμε και πρέπει να αποκλείσουμε την ύπαρξη κάποιας φλεγμονής, και αυτό συμβαίνει αν ρωτήσουμε πότε συμβαίνει αυτή η αιμορραγία. Είναι αποτέλεσμα σεξουαλικής επαφής, αν υπάρχει μια αλλαγή στο σύντροφο. Επομένως, όλα αυτά συνηγορούν υπέρ μιας ύπαρξης φλεγμονής του τραχύλου. Οφείλουμε και πρέπει να αποκλείσουμε προβλήματα από τη διαταραχή της πήξης του αίματος. Αν βρίσκεται ήδη σε θεραπεία, που είναι πάρα πολύ συχνό, και το πρόβλημα να οφείλεται εκεί. Να αναγνωρίσουμε παράγοντες κινδύνου, να δούμε το σωματικό της βάρος, αν υπάρχουν risk factors για ανάπτυξη υπερπλασίας ή και καρκίνου ενδομητρίου. Και στη συνέχεια, πάντα να εξετάζουμε τη γυναίκα, όπως λέμε, από την κορφή ως τα νύχια. Δεν πρέπει να ξεχνάμε να κάνουμε μια επισκόπηση των έξω γεννητικών οργάνων, του τραχύλου, να να κάνουμε γυναικολογική εξέταση, να δούμε τη μήτρα ή και τις οθήκες. Και εφόσον χρειάζεται και δεν υπάρχει πρόσφατο αποτέλεσμα, να πάρουμε ένα τεστ Παπα-Νικολάου. Και ίσως και HPV-DNA test. Επομένως, στην εμεινόπαυση τα πράγματα είναι λιγάκι πιο διαφορετικά. Η γυναίκα έχει μπει σε μια φάση που έχει καιρό να διαίμα. Ενδεχομένως η ύπαρξη κάποιο ανώμαλο επεισόδιο κολπικής αιμορραγίας προβληματίζει πιο έντονα τη γυναίκα, ανατρέχει πιο συχνά και πιο έγκαιρα για βοήθεια. Άρα πρέπει να δούμε λιγάκι αν αυτή η αιμορραγία που αναφέρει συμβαίνει αυτόματα, είναι αποτέλεσμα σεξουαλικής επαφής, αν βρίσκεται ήδη σε ορμονική υποκατάσταση, ποιο ήταν το τελευταίο τεστ Παπα-Νικολάου και HPV-DNA τεστ που είχε, για να δούμε μήπως τυχόν υπάρχει κάποιο πρόβλημα και καρκινογέννηση από τον τράχυλο, ή αν έχει προβλήματα από το ροπιτικό ή και το πεπτικό. Και η πρώτη προσέγγιση ποια θα είναι εκτός από την κλινική εξέταση? Είναι το περιχογράφημα. Το περιχογράφημα, και αυτό γιατί είναι πάρα πολύ φθηνό, βρίσκεται ουσιαστικά σε κάθε δωμάτιο ενός νοσοκομείου, υπάρχει και ένα περιχογράφημα, σε κάθε ιατρείο, είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση, μας δίνει πάρα πολύ εύκολα μία απάντηση. Και αυτό τι δείχνει τα τελευταία χρόνια? Μάλιστα, σε ό,τι αφορά τη γυναικολογική εγκολογία, επειδή βρέθηκα και το τελευταίο χρονικό διάστημα στο Πανεπιστήμιο της Πράγας, και επειδή και στο Προεδρείο βρίσκεται και ο καθηγητής, ο Μακάριος Ελευθεριάδης, που είναι expert στο περιχογράφημα, πλέον χρησιμοποιείται αποκλειστικά και μόνο, όχι μόνο στη διάγνωση αρχικών βλαβών, όπως είναι η ύπαρξη ενός καρκίνου του ενδομητρίου, πολυπόδων, νομιωμάτων κ.ο.κ., αλλά και για τη σταδιοποίηση των γυναικολογικών καρκίνων. Πλέον το περιχογράφημα αποτελεί σε εξειδικευμένα κέντρα το μόνο απαραίτητο μέσο για την σταδιοποίηση και πριν η γυναίκα οδηγηθεί σε χειρουργείο ή σε κάποιο adjuvant treatment.
Επομένως, αν μια γυναίκα έχει αναφέρει ένα επεισόδιο ανώμαλης κολπικής αιμορραγίας, αν βρίσκεται στην ημινόπαυση, το πάχος του ενδομητρίου οφείλει και πρέπει να είναι συνήθως κάτω από 4 χιλιοστά. Αν αυτό ισχύει, τότε παρακολουθούμε, την ενημερώνουμε ότι μπορεί να είναι αποτέλεσμα ατροφίας. Αν χρειάζεται, σίγουρα μετά την κλινική εξέταση, μπορούμε να δώσουμε κάποια σκεύασμα να βελτιώσουμε την κατάσταση του επιθυλίου του κόλπου. Και συνέχεια, εάν και εφόσον συμβεί νέο επεισόδιο, παρόλο και αν είναι ατροφικό το ενδομήτριο, οφείλουμε και πρέπει να τη συμβουλεύσουμε να πάρει μια βιοψία από το ενδομήτριο. Κάτι το οποίο θα συμβεί, αν το πάχος του ενδομητρίου είναι πάνω από 4 χιλιοστά, οφείλουμε και πρέπει, αναλόγως και των υπερηχογραφικών βέβαια ευρημάτων, γιατί μπορεί να υπάρχει κάποιο πολύποδας, μπορεί να υπάρχει μια συνολική πάχη του ενδομητρίου, οφείλουμε και πρέπει ιδανικά να πάρουμε κατευθυνόμενες βιοψίες του ενδομητρίου με τη χρήση της ιστεροσκόπησης. Παρ' όλα αυτά, αν βρισκόμαστε σε κάποιο μέρος όπου δεν είναι αυτό εφικτό, μακριά από κάποιο νοσοκομείο, τουλάχιστον μια πιπέλη βιοψία του ενδομητρίου έχει πάρα πολύ μεγάλη ευαισθησία και πολύ καλή ειδικότητα, εξίσου με την διαγνωστική απόκριση σε ό,τι αφορά την διάγνωση προκαρκινικών ή και καρκινικών αλλοιώσεων από το ενδομήτριο. Θα πρέπει να γίνει ουσιαστικά μια πάρα πολύ καλή ιστολογική αξιολόγηση του δείγματος. Θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε πάρει δείγμα από την ενδομήτρια κοιλότητα και πρέπει σίγουρα να αξιολογήσουμε πολύ καλύτερα την ενδομήτρια κοιλότητα αν στο υπερηχογράφημά μας έχουμε βρει μια στοχευμένη ανατομική παθολογία. Δηλαδή, αν υπάρχει κάποιος πολύποδας, κάποιο νομίωμα, οφείλουμε και πρέπει να συμβουλεύσουμε τη γυναίκα να γίνει μια επεμβατική στεροσκόπηση για την αφαίρεση του συγκεκριμένου ιστού και την καλύτερη αξιολόγηση, παθολογοανατομική αξιολόγηση. Αν μια γυναίκα βρίσκεται όμως ήδη σε κάποια θεραπεία ορμονικής υποκατάστασης, αυτό είτε είναι κυκλικό το σκεύασμα το οποίο λαμβάνει, δηλαδή ιστρογόνα και προγεσταγόνα από το στόμα, αλλά και όχι μόνο, μπορεί να συμβεί, ειδικά στην πρώτη φάση που τα χρησιμοποιεί, αλλά οποιαδήποτε ανώμαλο επεισόδιο κολπικής αιμορραγίας συμβεί, είτε σε ό,τι αφορά την ποσότητα ή τη διάρκεια του αίματος, οφείλει και πρέπει να γίνει σωστή διερεύνηση και αξιολόγηση της ενδομητρίου κοιλότητας με τη λήψη βιοψίας. Παρ' όλα αυτά, αν λαμβάνει σκεύασμα συνεχόμενο, το οποίο δεν διακόπτει καθόλου, αν δει παρόλα αυτά κάποια πάλι επεισόδια ανώμαλης αιμορραγίας, οφείλει και πάλι πρέπει να μιλήσει με τον ενδοκρινολόγο ή τον γυναικολόγο και πρέπει αναλόγως των συμπτωμάτων και της διάρκειας αυτών να οδηγηθεί επίσης σε μια αξιολόγηση του ενδομητρίου και λήψη βιοψίας. Επομένως, τα πιο συχνά αίτια ανατομικά τα οποία συμβαίνουν στη διάρκεια της περιμηνόπαυσης και μηνόπαυσης που οδηγούν σε επεισόδια ανώμαλης κολπικής αιμορραγίας είναι η ύπαρξη πολυπόδων, ή νομιωμάτων, προκαρκινικές καταστάσεις και κακοήθεια του ενδομητρίου ή το οργενωτικό σύνδρομο στην εμεινόπαυση. Η πρώτη διάγνωση, το πρώτο βήμα για την διάγνωση των πολυπόδων είναι η υπερηχογραφική. Είναι πάρα πολύ απλό να γίνει. Οφείλουμε και πρέπει να μην χρησιμοποιούμε τεχνικές οι οποίες δεν χρειάζονται, όπως είναι η μαγνητική αξιομική, δεν έχουν τίποτα να προσφέρουν. Η χρήση ενός τρισδιάστατου υπερηχογραφήματος είναι πάρα πολύ καλύτερη για την αξιολόγηση αλλά και τη θέση των συγκεκριμένων παθήσεων. Αν και εφόσον επιβεβαιωθεί, οφείλουμε και πρέπει ιστεροσκοπικά να οδηγηθούμε στην αφαίρεση ενός πολύποδα. Αν είναι κάτω από 1 εκατοστό, συνήθως οι πιθανότητες αυτός να είναι κακοήθης είναι εξαιρετικά σπάνιο να συμβεί. Αν βρίσκεται την περιμηνόπαυση, λίγο πιο συχνό στη διάρκεια της εμεινόπαυσης. Παρ' όλα αυτά, αν έχει έντονη και αρκετά συχνά επεισόδια κολπικής αιμορραγίας, πάντα οφείλει να αφαιρεθεί, να γίνει ιστολογική ταυτοποίηση αυτού για την αποκλεισμό και την ύπαρξη κακοήθειας, που ειδικά στην εμεινόπαυση είναι πολύ πιο συχνό να συμβεί. Σε κάθε περίπτωση δεν πρέπει να καθησυχάσουμε τη γυναίκα ότι η ύπαρξη ενός πολυποειδούς μορφώματος στην ενδομήτρια κοιλότητα που συνοδεύεται με κολπική αιμορραγία είναι κάτι φυσιολογικό και δεν πρέπει να την ανησυχήσει. Σε κάθε άλλη περίπτωση πρέπει οπωσδήποτε να αφαιρεθεί, γιατί πολλά αρχόμενα καρκινώματα του ενδομητρίου ξεκινούν από πολύποδα, χωρίς να υπάρχει διήθηση του ενδομητρίου ή και του μυομητρίου. Επομένως, αν μια γυναίκα έχει διαγνωστεί με την ύπαρξη ενός ινομιώματος. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι τα ινομιώματα είναι καλοήθης όγκοι του σώματος της μήτρας, είναι πάρα πολύ συχνά σε όλες τις γυναίκες. Μία στις 2 από τις γυναίκες έχει ινομιώματα. Πρέπει πάντα να κάνουμε κάτι? Η απάντηση είναι όχι. Γιατί πρέπει να κάνουμε όταν δημιουργούν προβλήματα, όταν δημιουργούν ανώμαλα επεισόδια κολπικής αιμορραγίας, όταν απεικονιστικά φαίνεται ο όγκος ότι είναι λιγάκι πιο σύνθετος,
Οφείλω όμως και πρέπει να πω ότι δεν υπάρχει καμία εξέταση, καμία μαγνητική, κανένας δείκτης, αν και αναφέρεται ότι η γαλακτική δεδρογενάση ανεβαίνει σε τέτοιες περιπτώσεις, που μπορεί να μας διαγνώσει ένα σάρκωμα. Σε κάθε περίπτωση, επομένως, αν απεικονιστικά φαίνεται ένα ενομοίωμα λιγάκι πιο σύνθετο, με έντονη εκφύλιση, η γυναίκα έχει ανώμαλα επεισόδια κολπικής αιμορραγίας, έχει μια βιοψία του ενδομητρίου, γιατί δεν είναι δυνατόν να μπορέσουμε να πάρουμε βιοψία από αυτούς τους όγκους, γιατί είναι ενδοτυχωματική και είναι φυσιολογική. Κάτω από κάτω συγκεκριμένες περιπτώσεις, πρέπει να συμβουλέψουμε τη γυναίκα ότι ενδεχομένως θα πρέπει να αφαιρεθεί η μήτρα, αν υπάρχει έστω και παραμικρός κίνδυνος για την ύπαρξη κάποιου άτυπου όγκου στάμπ ή σαρκώματος. Οι πιθανότητες σε γυναίκες πάνω από τα 40 είναι 1 στα 350. Δεν είναι σπάνιο, αλλά όπως βλέπετε και δεν είναι εξαιρετικά σπάνιο να συμβεί. Υπάρχει ένα ρίσκο το οποίο είναι σεβαστό και πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι να αντιμετωπίσουμε. Παρ' όλα αυτά, αν δεν υπάρχει κάποιος κίνδυνος σε ό,τι αφορά την ύπαρξη κακοήθειας και η γυναίκα έχει μια διαταραχή και μια ανώμαλη κολπική αιμόρρεια λόγω της ύπαρξης ενός εινομιώματος, και το πιο συχνό αυτό να συμβεί όταν το εινομίωμα είναι υποβλενογόνιο, μπορούμε σε πρώτη φάση να την αντιμετωπίσουμε φαρμακευτικά με την χορήγηση τρεναξαμικού οξέως για λίγες μέρες. Συνήθως περιορίζει σε πολύ μεγάλο βαθμό την αιμορραγία με την χορήγηση αντισυλληπτικών ή και GnRH αναλόγων ή και προγεσταγόνων με το γνωστό είτε από το στόμα ή με το γνωστό ενδομήτριο σπιράλ, το Mirena. Αν η γυναίκα όμως, παρόλο την προσπάθεια για φαρμακευτική θεραπεία, συνεχίζει και έχει συμπτώματα, τότε το επόμενο βήμα αναγκαστικά είναι η προσπάθεια αφαίρεσης ή μείωσης του όγκου του εινομιώματος, που μπορεί να γίνει είτε περιχογραφικά, είτε με τη χρήση μαγνητικής, κάποιες πιο σύγχρονες τεχνικές που βρήκα στη βιβλιογραφία. Στην Ελλάδα δεν χρησιμοποιούνται ηλίθια τόσο συχνά. Ή διατραχυλικά, ουσιαστικά δηλαδή ιστεροσκοπικά, με πνευματική ιστεροσκόπηση, να γίνει μια προσπάθεια αφαίρεσης του εινομιώματος, εάν και εφόσον αυτό είναι υπαυλενογόνιο. Σε κάθε άλλη περίπτωση, αν δεν μπορεί να χρησιμοποιηθούν οι πιο ελάχιστες πνευματικές τεχνικές, τότε η γυναίκα, αν θέλει να διατηρήσει τη γονιμότητά της, τότε πρέπει να γίνει εκπυρήνηση του νομιώματος, είτε ανοιχτά, είτε ενδοσκοπικά, ή όταν δεν την επιθυμεί και πόσο μάλλον υπάρχει έστω και παραμικρή υποψία ο όγκος αυτός να είναι λιγάκι πιο σύνθετος και να υπάρχει έστω και παραμικρή πιθανότητα να μιλάει για σάρκωμα, τότε θα πρέπει να συμβουλέψουμε τη γυναίκα για να αφαιρέσει τη μήτρα και τον τράχυλο και τις άλπικες. Αν δεν έχει μπει στην εμεινόπαυση και αν είναι σε μικρή ηλικία, τότε ενδεχομένως να γίνει συμβουλευτική, δεν είναι υποχρεωτική αφαίρεση των οθικών, ακόμα και σε περιπτώσεις σαρκώματος. Λίγα λόγια για τον καρκίνο του ενδομητρίου. Ξέρουμε καλά ότι πλέον είναι ο συχνότερος καρκίνος στο δυτικό κόσμο. Όχι παγκοσμίως, ο συχνότερος καρκίνος παγκοσμίως είναι ο τράχυλος, και αυτό γιατί οι χώρες δεν έχουν πρόσβαση σε μέτρα πρωτογενούς και δευτερογενούς πρόληψης, όπως θα δούμε παρακάτω, που είναι το HPV test και το τεστ Παπα-Νικολάου. Παρ' όλα αυτά, λόγω του τρόπου ζωής που έχουμε τα τελευταία χρόνια, δυστυχώς ακόμα και στην Ελλάδα, παρόλο που δεν ακολουθούμε τον παλαιό πρότυπο της μεσογειακής διατροφής, τα ποσοστά παχυσαρκίας είναι πάρα πολύ μεγάλα. Ειδικά κατέχουμε τις πρώτες θέσεις στην παιδική παχυσαρκία. Αν δεν κάνω λάθος, είμαστε τρίτη αυτή τη στιγμή. Με αποτέλεσμα τα περιστατικά του καρκίνου του ενδομητρίου να είναι στο μέλλον ολοένα και πιο συχνά, και δυστυχώς τα τελευταία χρόνια μιλάμε για 100.000 θανάτου παγκοσμίως. Η χρόνια στρογγονική διέγερση αποτελεί το νούμερο 1 παράγοντα κινδύνου. Δεύτερον, υπησέρχονται γενετικοί παράγοντες, με μεταλλάξει στα γονίδια MMR, που είναι το σύνδρομο Lynch. Αν μια γυναίκα είναι άτοκη, δεν έχει δηλαδή γεννήσει, αν λαμβάνει ταμοξιφένη, γιατί μπορεί να υπάρχει ένα ιστορικό καρκίνο του μαστού, αυξάνει το ρίσκο 2 με 3 φορές. Και επίσης, αν έχει μια καθυστερημένη εμεινόπαυση, αυξάνει συνολικά το ρίσκο κατά 2,4 φορές. Υπάρχουν παρόλα αυτά, και εκτός από τα τύπου 1 καρκινώματα του ενδομητρίου, που είναι τα πιο συχνά, που έχουν καλή πρόγνωση και οφείλονται στη χρόνια στρογγονική διέγερση, σπάνια μπορούμε να βρούμε και καρκινώματα του ενδομητρίου που ξεκινούν ακόμα και από τροφικό ενδομήτριο. Επομένως, γυρνάω στο αρχικό κομμάτι της ομιλίας μου, ότι αν μια γυναίκα αναφέρει ότι έχει επαναλαμβανόμενα επεισόδια ανώμαλης κολπικής αιμορραγίας και παρόλο που το ενδομήτριο στο υπερηχογράφημα μπορεί να είναι μικρό και κάτω από 4 χιλιοστά, σπάνια περιπτώσεις όπως τα ορόδη καρκινώματα, διαβοκυδαρικό, μπορεί να ξεκινήσουν από τροφικά ενδομήτρια. Επομένως, οφείλουμε και πρέπει να έχουμε μία βιοψία ακόμα και σε τέτοιες περιπτώσεις.
Επομένως, τα τελευταία χρόνια αυτό το οποίο πρέπει συμβουλεύει και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και εμείς ως γιατροί, πρέπει οι γυναίκες οι οποίες, ειδικά στην νεαρή ηλικία, μπορεί να υπάρχει κάποιο σύνδρομο πολυκυστικών οθικών, να επισκέπτονται ενδοκρινολόγο και γυναικολόγο, να υπάρχει μια διαταραχή στον κύκλο τους, το πρώτο πράγμα που πρέπει να τις συμβουλεύσουμε είναι απώλεια βάρους, γιατί οφείλουμε να την ενημερώσουμε ότι στο μέλλον υπάρχει ένα αυξημένο κίνδυνο λόγω του αυξημένου BMI να εμφανίσει κάποια προκαρκινική αλλίωση του ενδομετρίου ή και κακοήθεια. Λίγα λόγια για το ουρογεννητικό σύνδρομο της εμεινόπαυσης. Έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί στο Αρετέο Νοσοκομείο την καθηγήτρια την Κελέα Μπουρνουδάκη, εκτός από την απόλυτη εξειδίκευσή της στο συγκεκριμένο κομμάτι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για τις ασθενείς που επισκέπτονται το τμήμα μας, γιατί έχουν μια εξαιρετική αντιμετώπιση σε ό,τι αφορά τα συμπτώματα που προκύπτουν στα γεννητικά όργανα, εξωγεννητικά, στον κόλπο, στο ουροποιητικό λόγω της εμεινόπαυσης. Και αυτά ποια είναι? Συνήθως αναφέρουν πόνο, διαταραχή στην σεξουαλική τους υγεία και ζωή, λόγω της ατροφίας του κολπικού επιθυλίου, διαταραχή στην ούρηση. Κάτι το οποίο μπορούν πάρα πολύ εύκολα να λυθούν με τη χρήση κάποιων σκευασμάτων, ιστρογόνων, σίγουρα σε πρώτη φάση κολπική χορήγησή τους, δεν προκαλούν και δεν εγκυμονούν κανένα κίνδυνο σε ό,τι αφορά την μελλοντική ύπαρξη βλαβών στο ενδομήτριο ή και στους μαστούς. Επομένως πρέπει, γιατί πάντα υπάρχει φόβος στις γυναίκες ότι θα πάρω ορμόνες, γιατρέ, γιατί οφείλουμε να τις ενημερώσουμε ότι η πιθανότητα αυτό να συμβεί είναι ουσιαστικά 0%, γιατί χορηγούμε εστριόλη, που και ειδικά τοπική χορήγησή της είναι η συστηματική της απορρόφηση ελάχιστη και σπάνια δημιουργεί προβλήματα τέτοιας φύσεως. Για λίγα λόγια για τον καρκίνο τραχύλου της μήτρας. Είναι ο πιο συχνός καρκίνος παγκοσμίως. Είναι πάρα πολύ συχνός να εμφανιστεί σε γυναίκες που βρίσκονται στην περιεμεινόπαυση, αλλά και στην εμεινόπαυση δυστυχώς. Οι θάνατοι περίπου είναι 270.000 περιστατικά ετησίως όλο τον κόσμο. Η πλειοψηφία αυτών συμβαίνει στις αναπτυσσόμενες χώρες. Όπως είπαμε, αυτές οι χώρες δεν έχουν πρόσβαση σε πρωτογενή πρόληψη, που είναι εμβολιασμός, κάτι το οποίο επιβάλλεται να γίνεται στις γυναίκες και στα αγόρια στη χώρα μας, και όπως συμβαίνει τα τελευταία χρόνια, αλλά και πολύ περισσότερο στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, για να δημιουργηθεί ένας σωστός ανοσιακός φραγμός. Παρατηρούμε ευτυχώς μείωση των περιστατικών καρκίνου τραχύλου, και μια γυναίκα που έχει κάποιον αρχόμενο καρκίνο, αλλά δυστυχώς αυτό συμβαίνει όταν ο καρκίνος είναι λιγάκι πιο προχωρημένος, θα παραπονηθεί στον γιατρό ότι βλέπει αίμα μετά τη σεξουαλική επαφή. Όταν το πει αυτό ο καρκίνος πιο συχνός, η απάντηση είναι όχι, είναι αλήθεια. Συνήθως οφείλεται σε μια αφυλεγμονή του τραχύλου. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να ληφθεί μια καλλιέργεια κολπικού και τραχυλικού υγρού, να απομονωθεί αν υπάρχει κάποιο μικροβιακό αίτιο που οδηγεί συγκεκριμένη αφυλεγμονή στον τράχυλο και να δοθεί κατάλληλη θεραπεία. Παρ' όλα αυτά, οφείλουμε να αναγνωρίζουμε παράγοντες κινδύνου, αν δεν έχει εμβολιαστεί, αν δεν έχει πάρει δεν έχει τεστ PAP, δεν έχει ελεγχθεί από γυναικολόγο τα τελευταία χρόνια, αν καπνίζει, αν έχει μεγάλο αριθμό σεξουαλικών συντρόφων, όλα αυτοί αποτελούν παράγοντες κινδύνου για την εμφάνιση καρκίνου από τον τράχυλο. Το σημαντικό είναι ότι γνωρίζουμε το αίτιο. Το αίτιο είναι η χρόνια εμένουσα λίμωξη από υψηλού ρίσκου στελέχους του HPV. Οι συνηθέστεροι τύποι είναι ο 16-18, 31-33, αλλά και όχι μόνο. Οι εμένουσες λοιμώξεις από χαμηλού ρίσκου στέλεχος συνήθως προκαλεί low risk εμένουσες αλλοιώσεις που σπάνια δημιουργούν προβλήματα. Βλέπετε πώς φαίνεται κολποσκοπικά οι αλλοιώσεις. Το πρώτο και στην δεύτερη και στην τρίτη εικόνα είναι χαμηλού βαθμού και υψηλού βαθμού αλλοιώσεις με έντονο λευκό επιθύλιο, διάστηξη, έντονο μοσαϊκό, ενώ στην τελευταία περίπτωση βλέπετε πώς είναι ο καρκίνος τραχύλου μακροσκοπικά. Για να συμβεί παρόλα αυτά, ακόμα και αν έχω μια λίμωξη από HPV και από high risk, και αν έχω ακόμα και προκαρκινικές αλλοιώσεις και υψηλού βαθμού, χρειάζεται ένα βάθος πολλών ετών να εμφανιστεί ο καρκίνος, συνήθως από 2 έως 10 χρόνια. Επομένως, χρειάζεται μια προσεκτική διαχείριση αυτών των περιστατικών και κατάλληλη συμβουλευτική.
Επίσης, μια γυναίκα που βρίσκεται στην εμεινόπαυση δεν είναι σπάνιο να έχει ανώμαλη κολπική αιμορραγία και αυτό να οφείλεται στην ύπαρξη προκαρκινικών αλλοιώσεων, αλλά κατά κύριο λόγο καρκινικών αλλοιώσεων από το εδίο. Συνήθως αναφέρουν κάποιον έντονο κνισμό. Αυτές οι γυναίκες έχουν σκληρητικό λιχίνα. Δεν έχει γίνει η διάγνωση τους εγκαίρως, δεν έχουν πάρει την κατάλληλη θεραπεία με κορτιζόνη. Παρ' όλα αυτά, αφήνουν λόγω του χρόνου ερεθισμού, λόγω του χρόνου στρες που υπάρχει στα κύτταρα λόγω της κατάστασης αυτής, εμφανίζεται καρκινογένεση, συνήθως βλέπουν κάποιο αρχικό εξόγκωμα, σπάνια προβληματίζονται, γιατί και συνήθως είναι γυναίκες μεγάλης ηλικίας, αλλά σε πιο προχωρημένα στάδια, όταν μεγαλώσει ο όγκος, πονάει και συνοδεύεται και επίσης και με αιμορραγία. Επομένως, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το έχουμε στο νου μας, θα πρέπει να τη συμβουλέψουμε καταλήλως και αν δούμε κάτι περίεργο, οπωσδήποτε πρέπει να λαμβάνουμε βιοψία αυτού. Θα ήθελα να παρακαλέσω να μην αφαιρούμε κάποιο υποπτωμόρφωμα τελείως, γιατί αν μιλάμε για καρκίνο, τότε η χειρουργική του μετέπειτα αντιμετώπιση, που πρέπει να είναι χειρουργική, είναι πιο δύσκολη αν έχουμε αφαιρέσει πλήρως τη βλάβη, γιατί δεν θα μπορέσουμε να έχουμε επαρκώς υγιή όρια κατά τη διάρκεια του χειρουργείου. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.